Καλώς ήρθατε στο τέταρτο επεισόδιο του podcast που διοργανώνουν οι ενεργοί πολίτες Κίνημα Ενωμένων Κυπρίων Κυνηγών. Σήμερα το θέμα μας έχει να κάνει με ένα επίκαιρο θέμα, την καταστροφή των βιοτόπων στη χώρα μας για τη δημιουργία φωτοβολταϊκών πάρκων. Ως κίνημα υπάρχουν έντονες απόψεις στην καταστροφή των βιοτόπων, γι' αυτό έχω μαζί μας τον πρόεδρο του κινήματος για να συζητήσουμε συγκεκριμένα το θέμα αυτό και διάφορες ερωτήσεις για το τι μπορεί να γίνει. Πριν να ξεκινήσουμε, θέλω να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας, ξεκινώντας με το μέγα χορηγό AY Hunting Killer, Φυσίγγια και είδη κυνηγίου, και τους χορηγούς μας, Φυσίγγια Ηλιώνα και είδη κυνηγίου, Φίλιππος Κωνσταντινίδης, επίσημος αντιπρόσωπος της Μπερέτα, Φίλιππος Αναστασιάδης, επιγραφές και μεταλλικές κατασκευές, και Αδάμος Βραχίμης, επιχειρήσεις και Limited. Φίλε Νικόλα, όπως είχαμε πει, το θέμα μας είναι τα φωτοβολταϊκά πάρκα, η καταστροφή των βιοτόπων. Έχω διάφορες ερωτήσεις να σου κάνω γύρω από το θέμα. Θέλω να ξεκινήσω με απλές ερωτήσεις. Θέλω να μας πεις γιατί πρέπει να καταστραφεί η φύση για να μπουν φωτοβολταϊκά. Μάλιστα. Πολύ καλή ερώτησή σου. Σήμερα καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε μια νέα πρόκληση και η πολιτεία και τα πολιτικά κόμματα καλούνται να αντιμετωπίσουν μια πρόκληση η οποία λέγεται φωτοβολταϊκά πάρκα. Να το ονομάσω, να αλλάξω λίγο. Πάρτι με φωτοβολταϊκά πάρκα. Γιατί, ναι, πάρτι με φωτοβολταϊκά πάρκα. Και είναι η πραγματική έννοια του τύπου λέω. Τα φωτοβολταϊκά πάρκα είναι η νέα μάστιγα η οποία καταστρέφει τη φύση και τους βιότοπους. Είναι μια πολιτική διαχρονικά όλων των κυβερνήσεων, όλων των υπουργείων, να πω, όλων των πολιτικών κομμάτων που απλά λαϊκίζουμε στη Βουλή με ανευθυνότητα και αφήνουν το πάρτι να συνεχίζεται, να καταστρέφει τη φύση, να καταστρέφει τους βιοτόπους και να προχωρούμε σήμερα το 2025 αντί να φυτεύουμε πράσινο, να φυτεύουμε γυαλί για να παραδώσουμε στις νέες γενιές. Ένα έγκλημα το οποίο θα καλεστεί να αντιμετωπίσει η νέα γενιά, τα νέα παιδιά, και θα έχει συνέπειες άνευ προηγουμένου. Ενώ υπάρχουν οι λύσεις δεν δημιουργούνται για να συνεχίσει το πάρτι των εκατομμυρίων. Οι άνθρωποι που έχουν προχωρήσει στην τοποθέτηση φωτοβολταϊκών σώματα, φωτοβολταϊκά, στο σπίτι τους. Μάλιστα. Που ουσιαστικά, από ό,τι καταλαβαίνω, γίνεται αποκοπή του ρεύματος. Από ό,τι καταλαβαίνω, οι άνθρωποι τούτοι έβαλαν τα φωτοβολταϊκά για να πληρώνουν πιο χαμηλό λογαριασμό ρεύματος. Όμως αντί αυτού, αποκόπτουν τους το ρεύμα τους. Μάλιστα. Αποκόπτονται όλα τα νέα φωτοβολταϊκά, τα οποία έχουν το σύστημα Ripple. Είναι ένα σύστημα το οποίο μπήκε για να μπορεί να ελέγχεται το πόση ενέργεια μπαίνει μέσα στο σύστημα της αρχής ηλεκτρισμού, γιατί ένα δίκτυο έχουμε. Και τα μεγάλα φωτοβολταϊκά πάρκα και τα κανονικά φωτοβολταϊκά που βάλει ο κόσμος στις στέγες του, διοχετεύεται μέσω της αρχής ηλεκτρισμού και επιστρέφεται πίσω, γιατί δεν υπάρχουν αποθηκευτικοί χώροι ενώ το 2025 να έχουμε αποθηκευτικούς χώρους για την ενέργεια. Και κόφκεται. Τα παλιά συστήματα τα οποία δεν έχουν το σύστημα των συγκεκριμένων, δεν γίνεται αποκοπή του ρεύματος. Και αντί να ξεκινάει η αποκοπή του ρεύματος από τα μεγάλα φωτοβολταϊκά πάρκα για να ανταπεξέλθει ο κόσμος, που είναι οι φαγάνες που τρώσουν και να πιάνει εκατομμύρια ευρώ που τούν το πράγμα, και πιάνουν και ήδη καταστρέψαν και τη γη, τη χαλιδική, ξεκινούσαν και βάλουν μες στο ίδιο καζάνι δήθεν με σειράν όλων των απλών των κόμμων, των φτωχών των κόμμων που εφαντίζονται να τα βάλει ο πλήστος με 4 με 5.000 ευρώ για να τα βάλει, να καταφέρει να τα βάλει, και πολλοί πληρώνουν και δόσεις για να τα αποχρεώσουν. Κόφκει τους το ρεύμα, με αποτέλεσμα πολλοί πλέον να εξηγήσει να αντιδρά ο κόσμος και έχει και απόλυτο δίκαιο, ενώ πλήρωσαν τα λεφτά ούλα να του είναι και αποκοπή του ρεύματος, γιατί δεν υπάρχουν οι δομές. Θα ήταν σωστό να τους ενημερώσουν πριν τα βάλουν ότι το δίκτυο μας είναι έναν και ότι μπορεί να έχουμε έτσι πρόβλημα. Το πρόβλημα στο δίκτυο, να πω κάτι που μπορεί να μην ξέρει ο κόσμος, δεν του κοφκεί αρχή ηλεκτρισμού το ρεύμα. Κοφκεί το διαχειριστής μεταφοράς ενέργειας. Ο διαχειριστής μεταφοράς είναι που κοφκεί το ρεύμα, που εγκαλώνει που υπάρχει ο διαχειριστής, και ο λόγος που κοφκεί το ρεύμα, που λαθαμμένα κοφκείται ξανά από ασπίθια, ξαναλέω, από τις απλές επιχειρήσεις, πρέπει να κοφκείται από εκείνους οι οποίοι βάλαν το και είναι υπερ-επίκερδες. Το πράγμα είναι υπερ-επίκερδες, που τους έπρεπε να κοφκείται κανονικά.
όμως που ζούσαν κοφκέται, λαλούν ότι κοφκούνται, αλλά έχω τις μεγάλες αμφιβολίες ότι κοφκέται, ξεκινούν από τον κόσμο, ο κόσμος δεν ενημερωθήκε, δυστυχώς, γίνονται οι αποκοπές, γιατί αν δεν γίνουν οι αποκοπές, να πέσει ολόκληρο το σύστημα και μπορεί να βρεθούμε χωρίς ρεύμα. Ούλοι μας, ναι. Γιατί το σύστημα δεν μπορεί να ανταπεξέλθει σε μεγάλες ποσότητες. Και φαντάσου το καλοκαίρι. Δεν μπορεί να γίνει κομμά, με τις μεγάλες ποσότητες που να μπαίνουμε στο σύστημα, γιατί είμαστε μια χώρα η οποία η έννοια μας είναι να φάμε και να σπάσουμε, ούλοι, μηδενώς εξέρουμε τους, και αντί να πάσει να δημιουργήσουν πρώτα τις δομές, που οι δομές είναι οι αποθηκευτικοί χώροι ενέργειας, επίαμε δώστε να δώκουμε σε μεγάλα πάρκα φωτοβολταϊκά να δημιουργήσουν φωτοβολταϊκά πάρκα, για να μπορέσουν να διακινείται το χρήμα και να τώρα να σπάζουν. Θέλω να σε ρωτήσω, εσείς ως κίνημα μιλώ, Ναι. είσαστε εναντίον των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας? Εμείς δεν είμαστε εναντίον των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Εάν οι προτάσεις μας από 2017 που φωνάζουμε υιοθετούνταν, σήμερα ίσως να είχαμε και ανεξαρτησία εντελώς και να είμαστε στα φωτοβολταϊκά πάρκα τουλάχιστον κατά τις μέρες που έχει ήλιον. Αλλά δυστυχώς στη θέση μας πεταμένες έχουν παραδοθεί όλα τα πολιτικά κόμματα και στις κυβερνήσεις και σε υπουργεία στα Λίκα και σε συνάντηση με υπουργούς έκαναμε, αλλά δυστυχώς επειδή οι προτάσεις μας δεν θα μπορεί να φάει κάποιος που μέσα με τις προτάσεις που βάλουμε, που παραθέσαμε κάτω, και επειδή κάποιος δεν θα μπορεί να φάει, και ξέρεις, ένα σύστημα ωραίο το οποίο ζούμε, μιλούμε οι κυβερνήσεις, τα κόμματα, είναι σύστημα το πράγμα. Το σύστημα δεν θα τρέφεται με χρήμα. Και αν το σύστημα δεν τρέφεται με χρήμα, δεν θα μπορεί να δουλεύει σωστά. Και όπως θέλει να δουλεύει για να κάνει τις δουλειές του. Οι προτάσεις μας ήταν τόσο ξεκαθαρές, οι οποίες δεν υλοποιηθήκαν ποτέ. Φωνάξαμε και φωνάζουμε να μπουν πάνω από όλα τα δημόσια κτίρια. Τα δημόσια κτίρια να κάτσουν να μετρήσουν τις εγκαταστάσεις που έχουμε μέχρι σήμερα, ώστε να καλύπτουν το 50%. Είπαμε να γίνουν όλοι οι αυτοκινητόδρομοι, όπως έγιναν σε προηγμένες χώρες όπως η Ιαπωνία, να γίνουν όλοι οι αυτοκινητόδρομοι και από κάτω να γίνουν ποδηλατόδρομοι. Δηλαδή να μπορείς και εσύ με ο ποδήλατος σου να μπορεί να απολαύσει μια μεγάλη διαδρομή και οι ποδηλάτες που είναι πάρα πολλοί να μπορούν να απολαμβάνουν τεράστιες αποστάσεις που την μια γωνιά της Κύπρου μέχρι την άλλη, ο κόσμος ο οποίος απολαμβάνει το πράγμα. Και δυστυχώς επειδή αδυνατοί λόγω των δρόμων οποίων είναι δημιουργημένοι, να μην μπορούν να διανύσουν όλες τις αποστάσεις που θέλουν. Και θα το διανύσουν με απόλυτη ασφάλεια, όπως γίνεται σε άλλες προηγούμενες χώρες. Και μπορεί να γίνει το πράγμα. Βρίσκουν χίλιες προφάσεις, χίλιες αφορμές, γιατί αν γίνει το πράγμα με τον τρόπο, και δεν παραχωρηθεί χαλή γη, και μπούσεις σε δημόσια κτίρια, άρα δεν θα υπάρχει για το φάγωμα και το φαγοπότη και το πάρτι, όπως γίνεται σε χαλίτικη γη. Θέλεις να πεις, θα ήταν πιο ακριβά να εγκαταστήσουν τα φωτοβολταϊκά είτε σε κτίρια είτε στη μέση του highway, η τιμή θα ήταν η ίδια με το χωράφι? Αν υπάρχει μια μικρή διαφορά, ο επενδυτής είναι υποχρεός να την καλύψει, γιατί τα εκατομμύρια ευρώ που θα βγάλει μόνο από τον ίδιο θα είναι σε σημείο που μπορεί να τρώνε τα τετρασέγγωνα τους. Τούτα είναι τα ποσά που φτιάχνουν τα φωτοβολταϊκά πάρκα και αυτό είναι η μονή τους. Όχι ότι θέλουν να μας καλύψουν την πράσινη μετάβαση, είναι για να καλύψουν και να εμώσουν τους λουαρκασμούς τους και τις σπούγγες τους και να τα ίσουν δεξιά-αριστερά με χρήμα που μάθαμε να δουλεύουμε τόσο όπως έτσι δουλεύει με χρήμα εδώ μέσα. Θα σε ρωτήσω κάτι να μας πεις αν γνωρίζεις. Πόσο αποδίδει ένα ΜΒ? Ένα ΜΒ περίπου αποδίδει γύρω στις 180.000 και πλέον ευρώ. Μιλούμε πάρα πολλά τα λεφτά που αποδίδει ένα ΜΒ και δεν μας αγαπήσασαν από τη μια στιγμή στην άλλη, όπως είπα. Και ο σκοπός τους είναι να δημιουργήσουν τόσα πολλά ΜΒ, ώστε να έχουν παραπάνω έσοδα οι μεγάλες εταιρείες οι οποίες θα αναλάβασουν. Και το μεγάλο πρόβλημα που φωνάζει ο κόσμος για την αρχή ηλεκτρισμού, για τις μειώσεις, να σου πω ότι το μεγάλο αντρόσιν στην αρχή ηλεκτρισμού ήταν η ΡΑΕΚ, η οποία στηρίχθηκε με όλα τα πολιτικά κόμματα πλήστα. Η ΡΑΕΚ δημιουργήθηκε με εντολές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ήταν ο ρυθμιστής αρχής ηλεκτρικής ενέργειας, δημιουργήθηκε που είχαμε, με αποτέλεσμα να βάλει πάρα πολλά εμπόδια στην αρχή ηλεκτρισμού και κανένας δεν ευκαινεί να τα πίνουν τα πράγματα, φοβούνται παραπάνω, γιατί μετά να σταματήσει ο πάρτιν των εκατομμυρίων. Δημιουργήθηκε η ΡΑΕΚ, βάλε πάρα πολλά εμπόδια στην αρχή ηλεκτρισμού, δεν την αφήνει να μπει στο παζάρι των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας για να μπορέσει να παράξει φθηνή ενέργεια, ούτως ώστε να μπορέσει να μειώσει τον ηλεκτρισμό από τα νοικοκυριά και από τις διάφορες επιχειρήσεις. Άρα ο λόγος που μας αναφέρνεις έτσι τη λέξη πάρτι, λαλείς και εσύ. Ναι. Οφείλεται στα εκατομμύρια ευρώ που είναι να πιάσει και ο Α και ο Β και ο Γ που μπορεί να χρειαστεί να βγει την άδεια, να πηδήσουμε το εμπόδιο της Natura, να πηδήσουμε το εμπόδιο τότε έχει 2.500 δέντρα για μέ, τα οποία εν τόσο χρονών και βάλε 100 και πλέον χρονών και 200 χρόνων που δέντρα κόψετε να τα κόψουμε
Και πάει λέγοντας και δουλεύει τους ο τρόπος. Και τα πολιτικά κόμματα εθελοτυφλούσουν γιατί πολλά πιθανόν και εκείνοι έχουν τον οβολόν τους. Τούτη είναι η αλήθεια, εθελοτυφλούσουν και δεν θωρακίζουν έναν νόμο ούτως ώστε να μπορέσει να θέσει περιορισμό σε τους ούλους. Και η αρχή ηλεκτρισμού που πουλά το ρεύμα και από πουλά είναι λόγω των συμβάσεων που έχει με τα μεγάλα φωτοβολταϊκά πάρκα, τα οποία παράγουν την ενέργεια σε 4-5 σεν κόστος και είναι σε τιμές πώλησης 22, 23, 18, 19 σεν, και η αρχή ηλεκτρισμού πουλεί το ανάλογο ποσό, γιατί αντιλαμβάνεσαι έχει το δίκτυο, έχει το προσωπικό σε περίπτωση βλάβεων, έχει τα πάντα. Ναι, σίγουρα. Και δυστυχώς είμαστε σε ένα σημείο το οποίο σήμερα ό,τι και να είναι το ρεύμα πάνω να παίρνει, αλλά κάτω θα πέσει ποτέ του. Με τα δεδομένα τα σημερινά όπως πάμε. Η επόμενη ερώτηση. Εγώ θέλω να μάθω όσο πιο πολλά γίνεται για τα φωτοβολταϊκά. Θέλω να μου πεις, προφανώς υπάρχει μια ανεξέλεκτη αδειοδότηση. Συμφωνείς? Μάλιστα, ναι. Okay. Πώς μπορεί να σταματήσει τούτη η αδειοδότηση η ανεξέλεκτη, ειδικά στη φύση? Δηλαδή το πρωτεύον ζήτημα είναι η φύση. Φίλε, πολλά εύκολα. Είναι πολιτική απόφαση. Αν υπάρξει πολιτική απόφαση, την επόμενη ημέρα θα σταματήσει η ανεξέλεκτη αδειοδότηση φωτοβολταϊκών πάρκων. Και μπορούσαν υπάρχουν, όπως σου είπα και πιο πριν, και η θέση μας σταθερή και ξεκάθαρη, να μπουν πάνω από δημόσια κτίρια, να βοηθηθούν μικρομεσαίες επιχειρήσεις, που εκείνοι που καταναλώνουν το ρεύμα, να βοηθεί απλώς ο κόσμος και να μπορέσει ο κόσμος να τοποθετήσει φωτοβολταϊκά πάρκα, ούτως ώστε να μειωθεί απευθείας η ενέργεια του, γιατί μόνο με τον τρόπο θα μειωθεί. Και αν καρτερούμε ότι η αρχή ηλεκτρισμού με τις τιμές που αγοράζει τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, που όλους τους κυφίνες, γιατί έτσι τους ονομάζω μια ζωή εγώ, που το κεφάλαιο δεν πρόκειται να μειωθεί η τιμή του ηλεκτρικού ουδέποτε. Μες στον τόπο. Θα πάνε πάνω, κάτω δεν πρόκειται να μειωθεί. Σταθερό να μην γίνεται. Δεν πρόκειται, θα πάνω θα πάνε, κάτω όχι, γιατί δεν υπάρχουν οι δομές. Ο κόσμος θα συνεχίζει να καταναλώνει, άρα θα συνεχίζει να πληρώνει, γιατί ένα δίκτυο έχουμε. Και είναι οι άνθρωποι για καταλάβεις που παράγουν το ρεύμα, αντί να υπάρχει μια φοροεπιβάρηση σοβαρή, που χρησιμοποιούν το δίκτυο, το οποίο δημιουργήθηκε το δίκτυο με τις πλάτες του κόσμου, που τους όρους, που τα λεφτά που καιρώσαμε στην αρχή ηλεκτρισμού και τούτα όλα. Αντί να αστηρίζουν και να πληρώνουν για την παροχή που τους παρέχεται δωρεάν, δεν πληρώνουν τίποτε, ούτε σεν. Για να πέσει το ρεύμα σήμερα που μιλούμε, πρέπει να μπει στο βαζάρι των φυσικών αέριων για να μειωθούν οι τιμές. Πράγμα το οποίο από ό,τι έχει το πάρτι για μέσα στο βασιλικό, μιλούμε ότι εκατομμύρια τα ευρώ που φαϊθήκασαν. Είμαστε μια χώρα η οποία κρούζει μαζούτκομα, πληρώνουμε 300 εκατομμύρια ευρώ σε πρόστιμα στην Ευρώπη, αλλά ακουδάμε το point. Πληρώνουμε 300 εκατομμύρια ευρώ στην Ευρώπη πρόστιμων, πάσει στα ταμεία της Ευρώπης τα 300 εκατομμύρια ευρώ, επιστρέφουν πίσω στα ταμεία της Κυπριακής Δημοκρατίας τα 300 για να παραχωρηθούν σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας ή σε άλλες ενέργειες, οι οποίες θα βοηθήσουν για να μειωθεί η καύση του αζούτ, είτε σε δομές αποθήκευσης ενέργειας είτε οτιδήποτε. Φτιάχνει η κυβέρνηση και διαχρονικά η κυβέρνηση και λέει φωτοβολταϊκά για όλους 1.500 ευρώ. Τα 1.500 ευρώ επικαιρώσαμε τα 1.500 φορές ο καθένας μας. Αντί η κυβέρνηση, γιατί λεφτά του κόσμου τα 300 εκατομμύρια που επικαιρώσαμε για ο μαζούτ, επικαιρώσαμε τα λάθη, τα οποία δημιουργήσαν ήδη οι πολιτικοί τους χρόνια. Επικαιρώνουμε τα λάθη τους πολιτικούς, τα 300 εκατομμύρια. Αντί να έρθετε να τα δώσει όλα στον κόσμο, είτε σε επιχειρήσεις για να μπορέσει να έχει κίνητρα, για τα οτιδήποτε είναι, είτε σε νέα ζευκάρκα, για τα φωτοβολταϊκά πάρκα, κίνητρα με τα μωρά, οτιδήποτε που θα μπορούσε να βοηθήσει για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Υπάρχουν χίλια κίνητρα. Πιάνουν τα 300 εκατομμύρια ευρώ, διαθέτουν έναν ελάχιστο κονδύλι να μπούμε στο ΑΠΕΑΞΕ για ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και τα άλλα δεν ξέρει κανένας που πάσει. Κανένας. Κανένας δεν ξέρει που ήταν τα 300. Ενώ επικαιρώσαμε τα. Που παράλληλα το πιο δίκαιο ξέρει ποιον ήταν. 300 εκατομμύρια να επιστρέψουν εσύ που επικαιρώσασαι. Στους μαλάκες που τα επικαιρώσαν. Ποιοι είναι οι μαλάκες που επικαιρώσαν? Ο κόσμος. Δηλαδή τώρα το νόμο που είναι ότι η ΑΕΚ πληρώνει έναν πρόστιμο στην Ευρώπη. Τούτο το πρόστιμο ουσιαστικά ο κόσμος που το πληρώνει. Ναι, ο κόσμος. Πληρώνει. Τούτα τα λεφτά έρχονται πίσω. Μάλιστα. Και πηγαίνουν πίσω στον κόσμο. Πρέπει να πηγαίνουν πίσω στον κόσμο. Κάνει τα κυβερνήσεις, αλλά που και εξαφανίζουν, δεν ξέρει που πάσει. Όχι, και τα 1.500 ευρώ που λαλούν επιχορήγηση της κυβέρνησης για τα φωτοβολταϊκά σε στέγες για όλους. Εν και αποδόκες ρε. Εν και αποδόκες μέσα στα 300 εκατομμύρια και γίνησκονται λάρτσο με τα λεφτά σου και έρχεται και λαλί σου. Να ακούμε 1.500. Η κυβέρνηση εδώ και. Ποια κυβέρνηση εδώ και, επικαιρώσα τα ρε.
Ποιο ρώσα τα ρε. Και ο κόσμος τσάπε και περιπέζουν τον κόσμο. Για όνομα του Θεού είναι αδιανόητα τα πράγματα που βρίσκονται. Που καταλαβαίνω, ξέρεις διάφορα για τα φωτοβολταϊκά πάρκα. Χάνεται ενέργεια, μαζεύκεται ολόκληρη, ξαχάνεται. Φίλε, που τα φωτοβολταϊκά πάρκα την περσινή περίοδο και φέτος θα είναι πολύ πιο αυξημένη, έχει χαθεί το 22% των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας που παράχτηκε. Γιατί? Γιατί απλά δεν υπάρχει το σύστημα, δεν μπορεί να ανταπεξέλθει το σύστημα, χάνεται και γιώνεται στη θάλασσα η ενέργεια που χάνεται. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Δεν υπάρχουν οι δομές να ανταπεξέλθει το σύστημα. Μπορούμε να τη φυλάουμε κάπου. Αφού δεν έχουμε αποθηκευτικούς χώρους, λέμε τώρα. Πρέπει να δημιουργηθούν αποθηκευτικοί χώροι, αφού ξεκινήσαμε ανάποδα. Επιάμε να έχουμε άδειες, χωρίς να υπάρχουν αποθηκευτικοί χώροι, και η ενέργεια η οποία δεν μπορεί το σύστημα να εντραβήσει, πρέπει να γιώσουμε τη θάλασσα για να μην πέσει το σύστημα. Γιατί να πέσει το σύστημα, και άλλη μέρα να πάνε αυτό με την πρίζα, δεν θα έχουμε μερέμμα. Ούτε φως, ούτε νερό, ούτε ψυγείο, ούτε τίποτε. Έτσι, είμαστε στην τριτοκοσμική τα πράγματα. Υπάρχουν, πώς σε ρωτώ πάντα, υπάρχουν και άλλες χώρες που κάνουν το πράγμα. Είμαστε μόνοι μας. Υπάρχουν και άλλες, είμαστε μέσα στους πρωτοπόρους. Είμαστε τριτοκοσμικές. Να σου το πω έτσι, αλλά στο τσάμε, καλύφκησε νομίζω. Είμαστε τριτοκοσμικές. Σε τη διαχείριση είμαστε τριτοκοσμικοί, όπως σε πολλά άλλα πράγματα. Όπως να μην εξηγήσω γιατί... Σου πω κι άλλο, ρε, θα αύκουμε τα απόβλητα μας. Είναι τη 2025 η Κύπρος. Άιστο και με ένα άλλο θέμα μου να συζητήσω. Θα αύκουμε η ονομική ταφή και επικαιρώνουμε πρόστιμο και ατσίνον ο κόσμος. Για τα απόβλητα. Και πάλι πέμπω μας τα πίσω. Πάλι στέλνουν μας τα και πάλι θα αύκουμε τα ρε. Είναι ένα θέμα μου να λύσουμε σε άλλο podcast. Για να δεις πόσο μπροστά είμαστε μες στον τόπο και πολιτικές αποφάσεις στον τα πράγματα. Και ευκαιρνεί ο κόσμος φωνάζει φταίει, μα και φταίει μόνο. Είναι τα κόμματα που φταίει, είναι πολιτικές αποφάσεις στον τα πράγματα. Είναι καταφέραν να τα διαχειριστούν τόσα χρόνια διαχρονικά και βράμε τα εμείς και φαντάσουν να τα κοπελούκια μας. Για το που παλεύκουμε εμείς. Ποτέ όμως δεν και πάντα γυρίζουν από την άλλη να μην τους πιστεύω. Ναι, και πάντα ο κόσμος στηρίζει τους τώρα γιατί είναι απελάνο. Πιστεύεις ότι μπορεί να λυθεί τούτη η κατάσταση? Φίλε, η κατάσταση είναι συγκεκριμένη λύεται. Το ένα που σου είπα το πρώτο είναι πολιτικές αποφάσεις, κόφκονται απευθεία από την κυβέρνηση και εκάστοτε κυβερνήσεις, άρα φτενούλοι. Να μην κάνουμε ένα. Το δεύτερο λύεται από τη Βουλή. Αλλά δυστυχώς υπάρχει ένας ανεύθυνος λαϊκισμός μες στη Βουλή, που όλα τα πολιτικά κόμματα φτιάχνουν πίσω από μικρόφωνο όπως ξέρουν να κάνουν, να βάλουν τους παπαγάλους που οι παπαγάλοι ποιοι είναι οι βουλευτές τους. Να φτιάχνουν οι παπαγάλοι τους μπροστά, να αλούν, είμαστε εναντίον, να γίνει. Π.χ. στους ολίθρον να μου να γίνει τώρα που έχει μεγάλες αντιδράσεις και είμαστε κάθετα εναντίον, θα γίνει και καταστρέφεται η φύση, ενώ όλοι καταστρέψαν διαχρονικά. Και εκείνοι που δεν είχαν την εξουσία φτιάχνουν πίσω από μικρόφωνο και λαλούν, αλλά ρε φίλε, το πιο απλό πράγμα ρε φίλε. Δεν υπάρχει ένα νομοθετικό πλαίσιο που να περιορίζει την ανεξέλεκτη αδειοδότηση και καταστροφή της χαλίτης γης και βιοτόπων. Να μου πεις ότι άκουσα από έναν βουλευτή ότι η χαλίτη γη είναι μέσα στο Σύνταγμα κατοχυρωμένη στην Κυπριακή Δημοκρατία. Και απάντησα το ότι η χαλίτη γη είναι των πολιτών που αποτελούσαν το κράτος. Εάν το Σύνταγμα απαγορεύει, η ευθύνη ενός βουλευτή να τροποποιήσει το Σύνταγμα για να έρθει να πάρει τον νόμο που πρέπει να μπει για να περιορίσουν τους κυφήνες ούλους που η αδιφαγία τους κατάντησε να φάνε τον τόπο τους. Το πράγμα τόσο εύκολα κλεί. Και του λαϊκισμού να αφήκουν πίσω από τα μικρόφωνα της Βουλής. Νομίζω είναι ξεκάθαρο ότι αν θέλαν να το λύσουν, να λύσουν. Εν το λύσουν, γιατί κάτι συμβαίνει πίσω από τζάμε. Όπως σου απάντησα. Το πάρτι των εκατομμυρίων, τα φωτοβολταϊκά πάρκα. Αν και λαλούμε τα πράγματα που λαλούμε, κάποιους σίγουρα θα τους αρέσει. Και πολλές φορές τούτοι κάποιοι σε εισαγωγικά είναι και επικίνδυνοι. Εγώ νομίζω ότι τούτοι κάποιοι πρέπει να κάνουν αυτοκίνητο τους, να πάνε έναν καιρό, να δουν να που γίνεται στην Ελαμινό, στην Αραδίππο. Δεν τους ενδιαφέρει. Ενδιαφέρει τους και είναι το αυτιό μου να πιάνουν να τον 300.000 ευρώ και να έχει 300 εκατομμύρια μέσα. Δεν τους ενδιαφέρει, εμπά να υπάρχει Αραδίππου, εμπά να υπάρχει Ελαμινός, εμπά να υπάρχει χώρα, εμπά να υπάρχει πολιτεία. Τίποτε δεν τους ενδιαφέρει. Ευχαριστούμε για τις πληροφορίες παραπάνω που μας έδωσες γύρω από τα φωτοβολταϊκά πάρκα, διότι είναι παντού, καταστρέφεται η φύση και κανένας δεν κάνει τίποτε. Το οποίο είναι πολλά σημαντικό θέμα. Κύριε, σου έδωσα και πληροφορίες, αλλά και λύσεις υπάρχουν. Οι λύσεις υπάρχουν και αρκεί να υπάρχει πολιτική βούληση και θα λυθούν τα προβλήματα με τα φωτοβολταϊκά πάρκα, όπως που αν υπάρχει πολιτική βούληση θα λυθούν γενικά όλα τα προβλήματα του κόσμου, αλλά δυστυχώς πολιτική βούληση δεν υπάρχει. Γιατί τον τόπο δεν τον αγάπησε κανένας και ο Θεός τους είναι το χρήμα αντί αν ο τόπος τους.